Επιστρέψαμε στα καθέκαστα και έχω τη μεγάλη χαρά να υποδέχομαι την Εβίτα Σταύρου και τον Κωνσταντίνο Φωτιάδη προκειμένου να συζητήσουμε για μία έκθεση η οποία τρέχει έως και την Παρασκευή στο Ορατός Exhibition Room με ένα πολύ ενδιαφέρον, σχεδόν εντριγκαδόρικο θέμα, τολμώ να πω, τέχνη και λογοκρισία, ιερά και όσια. Είδαμε τι συνέβη πρόσφατα με την έκθεση που φιλοξενήθηκε με την αποτύπωση της ελληνικής σημαίας. Δεν ξέρω αν το θυμάστε, θα τα θυμηθούμε όμως στην πορεία της συζήτησης. Τι κάνετε, καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκαμε. Καλώς σας βρήκαμε. Και δεν ξέρω αν είναι ο σκοπός της τέχνης να μας προβληματίζει ή να μας βάζει σε σκέψεις ή αν οφείλουμε να είμαστε... αν δεν πρέπει να κουνιέται φρύδι όταν βλέπουμε κάτι το οποίο μας ξενίζει ή να το θεωρούμε σαν κάτι εντελώς εξωτερικό από εμάς ή αν πρέπει να μαθαίνουμε τι συμβαίνει μέσα μας από αυτό που αντιμετωπίζουμε. Δεν ξέρω, όλα αυτά τα συζητάω κάθε φορά που βλέπω ένα έργο τέχνης που με αγγίζει και κάτι μου λέει. Λοιπόν, τοποθετήσου Εβίτα σε όλα. Σε ό,τι άκουσες προηγουμένως, ξεκίνα. Πολύ δύσκολες ερωτήσεις, πολύ βαθιές ερωτήσεις. Τι νομίζεις, παιδί μου? Κάνουμε τη συζήτηση πρωί χωρίς κρασί. Θα προσπαθήσω όμως. Ναι, βέβαια. Είναι ένα ερώτημα που ταλανίζει τους εικαστικούς και τα άτομα που ασχολούνται με την τέχνη γενικά ανά τους αιώνες. Ποιος ο ρόλος της τέχνης, τα συναισθήματα, πώς αντιδρούμε και η αλληλεπίδρασή μας με το κοινό. Εγώ θα πω ότι για μένα η τέχνη μπορεί και να μη σηκώνεις φρύδι, αλλά και να προκαλεί ένα συναίσθημα, να προκαλεί μια αντίδραση όταν θέλει να μεταδώσει ένα μήνυμα. Τώρα αν αυτή η αντίδραση είναι αλληλεπιδρώ θετικά με το έκθεμα, αλληλεπιδρώ αρνητικά, με προβληματίζει, μου είναι ξένο, το απορρίπτω ή το δέχομαι, δεν μας αφορά αυτό σαν εικαστικούς. Ο καλλιτέχνης επικοινωνεί κάτι μέσα από την τέχνη. Ωραία, τέλεια. Επικοινωνεί κάτι μέσα από το έργο του. Μετά το 1-0. κοινό... Έχετε σκοράρει. Με νίκησε, με κατά τρόπος. 1-0, δεν την νοιάζει. Και καλά κάνεις. Έτσι είναι. Δεν είναι διαγωνισμός μεν, αλλά 1-0 θα το δεχτούμε. Γιατί η τέχνη συνήθως είναι στο πλήν πολλές φορές αυτές τις συζητήσεις. Παιδί μου, ξέρεις, επειδή τελευταία, όσο περνάει καιρός, το συζητούσαμε και προηγουμένως που βγούμε στον αέρα, αντί να τα αντιμετωπίσουμε όλα με στοικότητα, με μια ματιά αμφιβολίας ή και επιβράβευσης και να περνάμε στην επόμενη φάση. Καθόμαστε και εκνευριζόμαστε, θυμώνουμε, θεωρούμε ότι καταπατώνται σύμβολα επειδή κάτι αναπαρίσταται πάνω σε ένα έργο τέχνης, τα βάζουμε με κοινότητες, τους σέρνουμε στα δικαστήρια. Αυτά είναι φυσιολογικά πράγματα, κύριε. Μάλιστα, κάτι με είναι φυσιολογικότατα και έτσι θα έπρεπε να είναι. Δηλαδή η τέχνη οφείλει να δημιουργεί αντιδράσεις. Α, το θέλετε! Το τραβάει δηλαδή, θεωρείτε. Μα ακριβώς για αυτό το λόγο μπαίνουμε στον κόπο και προσεγγίζουμε αυτά τα ψηλά ιδανικά, αυτά τα υψηλά σύμβολα και ασχολούμαστε με αυτές τις αξίες και με την προσωπική μας ευαισθησία σαν καλλιτέχνης προσπαθούμε να διαμορφώσουμε την εικόνα της κοινωνίας μας. Δηλαδή να προκαλέσουμε το αίσθημα του θεατή και να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε διαδικασίες. Οφείλει η τέχνη να είναι ελεύθερη, να εκφράζει βαθύτατους προβληματισμούς και οφείλει να κάνει το λεγόμενο γκέλ, τη διάδραση με το κοινό, ώστε να προκαλεί το δημόσιο διάλογο. Γκέλ. Ναι. Καλά άκουσα. Το γκέλ, δηλαδή τις όχι, αντιδράσεις. δεν το άκουσα. Δεν κατάλαβα αν ήταν γκέλ ή αν ήταν κάτι άλλο. Πώς είναι να... Δεν ακούει το κορίτσι καλά τελευταία. Να προκαλούμε την αντίδραση του κοινού είναι επιθυμητό. Το επιθυμητό δεν είναι να υπάρχει λογοκρισία και να υπάρχει αντίδραση η οποία να οδηγεί στη φήμωση της ελευθερίας. Κοίτα τώρα όμως, κοίτα λίγο, φλερτάρεις με τη λογοκρισία όταν θέλεις να αντιδράσει κάποιος. Δηλαδή, κάποιος που θα αντιδράσει εν θερμό, γιατί μέσα του φέρει διάφορες ιδέες, θα λογοκρίνει. Φλερτάρουμε με τις αντιδράσεις και απευχόμεθα τη λογοκρισία. Εντάξει. Υπάρχει μια μεγάλη διαφορά ανάμεσα στο να αντιδράσει κάποιος με το έργο, να το απορρίψει, να το επικρίνει, να το κατακρίνει και να λογοκριθεί. Γιατί αν δεχόταν η έκθεση που κάνουμε στον ορατό αυτή τη στιγμή λογοκρισία, σημαίνει ότι τα έργα μας δεν θα ήταν ορατά προς το κοινό. Συγγνώμη, με συγχωρείτε. Το προηγούμενο έργο, γιατί να το λογοκρίνω με τον αμνό? Άντε αυτό να το λογοκρίνω, εγώ σου λέω. Άντε και αυτό να το λογοκρίνω. Γιατί να το λογοκρίνετε, παιδιά? Δεν ξέρω. Θεωρώ ότι κάποιος ο οποίος θα δει ένα γυμνό σώμα και στο σημείο των γλουτών να υπάρχει μια μαύρη φάσα που παραπέμπει στις ταινίες πορνό, άκου τώρα τι σου λέει το μυαλό σου. Σας παρακαλώ.
Όχι, δεν Το ξέρω. πορνό με την τέχνη είναι δύο αντιδιαμετρικά πράγματα. Άκου τι σκέφτεται Το όμως σώμα κάποιος. θεωρείται ως ένα ιερό σύμβολο στην τέχνη και έχει Συμφωνώ φέρει απόλυτα. ένα περιεχόμενο πολύ πλούσιο Συμφωνώ. σε πληροφορία και σε αισθητική. Ναι, αλλά η σημειολογία είναι απίθμενη. Ξαφνικά βλέπεις μία εικόνα και σου έρχονται από παντού, από χίλιες μπάντες, μηνύματα, χωρίς να το θες. Γιατί έτσι λειτουργεί ο εγκέφαλος. Ό,τι ξέρει το βγάζει, το ανασύρει. Αυτή δεν είναι η σημειολογία. Και καταλαβαίνεις πράγματα τα οποία δεν τα σκέφτεται το μυαλό σου εκείνη την ώρα. Οπωσδήποτε έτσι λειτουργεί εξάλλου η εικαστική γλώσσα. Μμμ. Χρησιμοποιούμε διάφορα σύμβολα τα οποία τα θέτουμε σε ένα ενιαίο αφήγημα, ώστε να μπορέσουμε να προσφέρουμε μια εμπειρία στο θεατή, η οποία θα το συγκινήσει και θα το βάλει σε διαδικασία να σκεφτεί πράγματα, να βελτιωθεί, να αφουγκραστεί την κοινωνική αναγκαιότητα και σιγά σιγά να αποδεχτεί κάποια πράγματα τα οποία είναι δομικά στοιχεία της τέχνης ανά τους αιώνες. Ναι, γιατί για εσάς είναι δεδομένα όλα αυτά που λέτε. Για εσάς είναι δεδομένα. Είναι κομμάτι αυτού που υπηρετούμε. Δηλαδή, ως καλλιτέχνης υπηρετείς την τέχνη σου, υπηρετείς το όραμά σου. Απλά να τοποθετηθούμε ότι είναι διαφορετικό το απορρίπτω ένα έργο και το λογοκρίνω. Το λογοκρίνω έχει να κάνει, μπορούμε να πούμε λογοκρισία στο τι θα έρθουν σε επαφή κάποια παιδιά σε ένα παιδικό πρόγραμμα. Εκεί είναι λογοκρισία, τι είναι ασφαλές, τι δεν είναι ασφαλές, να δει ένα παιδί, μπορεί να υπάρξει. Και γενικά η λογοκρισία όμως είναι φήμωση της έκφρασης. Δηλαδή, η λογοκρισία αν έπεφτε τώρα από κρατικό θεσμό στην έκθεσή μας, δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε αυτή την έκθεση. Δεν θα μπορούσαμε να εκφραστούμε ως καλλιτέχνες. Και όταν εγκρίνεται ένα έργο για να παρουσιαστεί σε ένα χώρο, το να κατεβαίνει κατόπιν εορτής εφόσον έχει αναρτηθεί, δεν θα πω γκρίζες, οδεύουν προς το μαύρο ζώνες όσον αφορά την ελευθερία της έκφρασης για την τέχνη, για τον άνθρωπο. Γιατί ξεκινάμε συνήθως λογοκρίνοντας την τέχνη και σταδιακά μπαίνουμε στην υπερβολική πολιτική ορθότητα, τη δεν ακουμπάμε ποτέ και λογοκρίνουμε την ανθρώπινη ύπαρξη και την ανθρώπινη έκφραση στο τέλος. Τι είδους σχόλια έχετε λάβει μέχρι στιγμής? Η έκθεση μπορώ να πω ότι οι επισκέπτες είναι κομμάτι της φούσκας μας. Οπότε τα σχόλια που πήραμε... Εννοείται είναι από τον εικαστικό κόσμο, είναι συνεργάτες, είναι φίλοι, είναι φιλικά προσκύμενοι. Οπότε τα σχόλια που πήραμε ήταν θετικά, περιέργεια για κάθε έργο, να αντιληφθούν την προσέγγιση του κάθε εικαστικού. Υπήρχαν κάποιες τοποθετήσεις ότι εμένα αυτό με ξενίζει, δεν μου αρέσει, πιστεύω, θεωρώ ότι το τραβήξατε λίγο. Ωραία σαν έργο, αλλά δεν το ενστερνίζομαι. Ναι, και έγινε ο διάλογος. Ένας υπέροχος διάλογος για το πώς βλέπει ο καθένας το ιερό, πώς το προσεγγίζει, με ποιο έναυσμα το έκανε ο καλλιτέχνης, αν ήταν προβοκατόρικο, αν όντως αυτό είναι το θεωρητικό ή το πραγματικό θέμα που ήθελε να αναδείξει. Έγιναν πάρα πολλές ωραίες συζητήσεις και γίνονται και θα γίνονται, γιατί βρισκόμαστε στον χώρο κάθε απόγευμα στον ορατό, οι δημιουργοί και καλλιτέχνες, ανοιχτοί σε κριτική, ανοιχτοί σε συζήτηση. Ο λόγος που έγινε αυτή η έκθεση είναι για να εκφράσουμε ότι η τέχνη πρέπει να είναι ελεύθερη και να προσκαλέσουμε ένα διάλογο με ένα θέμα που είναι δύσκολο για όλους. Είναι δύσκολο ακόμα και για μας όταν προσεγγίσαμε το να κάνουμε τα έργα μας. Μέχρι πού τραβάμε κάτι, πώς μας εκφράζει, τι είναι ιερό για μας, τι είναι όσιο, πώς το αποδομούμε, πώς το δομούμε και γιατί. Ναι, καταρχήν ας έρθουμε σε επαφή με την τέχνη, νούμερο 1. Ας τη δούμε, ας την καταλάβουμε. Αν δεν την καταλάβουμε, ας ρωτήσουμε, ναι. Αλλά και έτσι άκρητα, δηλαδή, όχι δεν μ' αρέσει γιατί ξέρω εγώ δεν με εκφράζει. Αν δεν το δεις κάτι, δεν το καταλάβεις, συζήτα το ρε παιδί μου. Να, δώσει την ευκαιρία στην Εβίτα να σου πει: ξέρεις κάτι, εγώ το έκανα για αυτόν τον λόγο. Μετά πες, μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει. Αλλά έτσι, χωρίς να πας και να επισκεφτείς κάτι από μακριά, να το βλέπεις και να το κρίνεις, είναι λίγο άδικο. Γι' αυτό είναι όλοι ευπρόσδεκτοι να έρθουν, να αλληλεπιδράσουμε, να διαφωνήσουμε. Αγαπάμε τις διαφωνίες. Βέβαια. Γιατί είναι τροφή για σκέψη για μας. Ερχόμαστε να αναθεωρήσουμε τις δικές μας απόψεις ή να αποκρισταλωθούν οι δικές μας απόψεις μέσα από αυτές τις συζητήσεις και να γίνει ένας επικοδομητικός διάλογος και από τις δύο πλευρές. Δηλαδή, η διαφωνία είναι κάτι, για μένα τουλάχιστον, πολύ ευπρόσδεκτο. Δεν ξέρω για σένα, Κωνσταντίνε, πώς διαχειρίζεσαι κάποιον που απορρίπτει το έργο και του συζητάει μαζί σου γιατί το απορρίπτει. Αλίμον, όπως έχω εκφράσει και στον όρκο του μοντέλου, δεχόμαστε την κριτική από όπου και αν προέρχεται, είτε θετική είτε αρνητική, ευχαρίστως, αλλά δεν δεχόμαστε τη λογοκρισία ή την καταστροφή των έργων με την πρόφαση ότι θίγονται κάποια ιερά σύμβολα. Τα σύμβολα αυτά είναι και δικά μας σύμβολα, τα προσεγγίζουμε με ιδιαίτερη ευαισθησία
και ευσυνειδησία. Θεωρούμε ευθύνη μας να το κάνουμε για να μπορούμε να έχουμε υγιή κοινωνία η οποία να είναι ανεκτική και να έχει ένα πνευματικό επίπεδο το οποίο να μπορεί να αντιλαμβάνεται κάποια πράγματα και να αποκωδικοποιεί τις προθέσεις του καλλιτέχνη ως προς την πρότασή του για υψηλά ιδανικά και αξίες. Πολύ ωραίο. Και κάτι άλλο, αν επιτρέπετε να πω, ότι οι καλλιτέχνες δεν ασκούμε εξουσία, κάνουμε πολιτική πράξη με το έργο μας, δεν νομοθετούμε, δεν ορίζουμε τι είναι αμαρτία και τι δεν είναι, δεν δικάζουμε, δεν καταδικάζουμε. Το δικό μας όπλο είναι η τέχνη μας, η άποψή μας, ο εικαστικός μας λόγος και η εικαστική γλώσσα, η οποία κατεξοχήν είναι γλώσσα των συμβόλων. Θυμήστε μου πού είναι η ορατός. Στρατηγού Σφέτσου 2. Στρατηγού Σφέτσου 2. Να πω και τους εικαστικούς που συμμετέχουν. Ναι, φυσικά. Βεβαίως. Στην έκθεση συμμετέχει. Έχω σκονάκι για να Καλέ, σας παρακαλώ. Εγώ τι έχω, σκονάκι δεν έχω με τα ονόματα, έλα. Η Βλαχίδου Κωνσταντία, ο Καρκατσέλης Βασίλης, Μπάτσιο Κατερίνα, Πομάκης Γιάννης, Σταμενίτης Γιάννης, η υποφαινόμενη Εβίτα Σταύρου και ο Κωνσταντίνος Φωτιάδης. Επίσης, ο Τριαντάφυλλος ο Τρανός μπήκε στον κόπο και μας έκανε ένα ωραίο κείμενο. Ένα εξαιρετικό κείμενο. Για να αναλύσει σε θεωρητικό επίπεδο, όπως αυτός ξέρει, την προσπάθειά μας. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ που ήρθατε. Ευχαριστούμε πολύ για το βήμα. Ευχαριστούμε και σας περιμένουμε. Σφέτσου. In situ. In situ. Να κάνουμε την αυτοψία μας. Διάλειμμα σας παρακαλώ.